3 θηλυκά. Στόπα. Ναι ρε. Σοβαρά μιλάς? Είχα τον ήλιο γάμο, την Παναγία μου. Όχι ρε, καθόμουν να ακούνε το ήξερα ότι ερχόμενος εσύ θα πεταχτούνε. Γιατί με έχουνε δει. Κάτι άκουσα, το είπα του Κώστα. Του λέω κάτι ακούω, αλλά εξέρνεται. Γαμώ την... Αν το πρώτο είναι σερνικός, γαμώ το Χριστό του γάμο. Το πρώτο, Ήτανε στη μέση ο ήλιος. Τα άλλα είδα θηλυκά και λέω είναι όλα θηλυκά. Πού? Σε ποιο δέντρο? Εκεί έκατσε. Το Χριστό του, την Παναγία του ήτανε μπροστά μου. Να τα, να τα. Τι σου είπα? Είδες που σου είπα κάτι άκουσα? Γαμημένε! Γαμημένε πούστη! Παπάρα γαμίδι! Στο διάλο! Αρώνω. Πρέπει να είναι ζωντανό, δουλειά. Πάω ευθεία όπως τον τουφέκισα. Να το ρε αίμα. Αίμα. Το μέσα είναι. Έχει σουρθεί, νάτος. Έχει σουρθεί μέσα εδώ. Έχει αίμα, έχει σούρι εδώ. Νάτος ρε, νάτος. Νάτος, κράτα. Είστε να φύγει να του βιάσει την ουρά. Δεν νομίζω. Τον πατάς ρε. Ναι. Ζωντανός είναι. Τον είδα που έπεσε. Το κεφάλι έτσι, εδώ, έτσι. Άστα. Ωραία του φεκιάρα τάκι. Ποιος του ρίξε? Του ρίξα εγώ πρώτα και μετά... Σου πήγε ψηλά η τουφεκιά εσένα, γιατί βιάστηκες? Ναι. Βιάστηκες. Βιάστηκα. Ποιος τον πάτησε? Τίποτα. Ανάμεσα σε μένα και στον Κώστα. Έχει κι άλλο. Ξέρεις που ήταν ο Σερνικός τον πρώτο θα τον βάριαζε. Πάντως ήταν φάση. Ήταν ο fucking ήλιος και βλέπω δύο θηλυκά δεξιά-αριστερά. Πού πήγε? Μέσα στο δέντρο. Στο δέντρο εκεί. Φεύγει στη μέση ο Σερνικός. Είναι το μονόδο. Ναι. Φεύγει στη μέση, όχι πιο πέρα, το πέρα στο δέντρο αυτό. Το δέντρο και κάτω. Το βλέπεις τα δύο δέντρα, το τρίτο. Εκεί μες στο φράχτη. Και φεύγει στη μέση, αλλά είχα τον ήλιο στη μέση, κύριε. Γιατί το πίσω που γύρισε ήταν θηλυκό σε μένα. Μπράβο. Και βλέπω αριστερά κατά σένα και κατά τον Κώστα. Θηλυκά, έλεγα θηλυκά ήταν όλα. Και μου λέει ο Κώστας ήταν σερνικό τον πρώτο. Το πρώτο ήταν σερνικό, ναι. Πάμε, έχει κι άλλον. Στην ίδια σειρά και μετά προχωράμε. Sorry, ξέσπασα, δεν γινόταν. Ναι. Μου τη βάρεσε η χάμ. Μα τους παίρναμε από πάνω, ξέρεις τι γινότανε μέσα. Πολύ πράγμα ρε παιδιά. Πολύ πράγμα. Βαράνε καλά τα σκάγια, τα ανοίγει καλά, αλλά το πουλί ματώνει, δεν το καίει. Έτσι και ο λαγός. Του φεκιά την πρώτη μου την είδες, έτσι. Ναι.